παρουσία σε μια χορευτική βραδιά μέσα στην αγχώδη ζωή μας μοιάζει με όαση μέσα στην καυτή έρημο. Γι' αυτό ο χρόνος είναι πολύτιμος και δεν θα σας το σπαταλήσω, απλά και μόνο θα σας ευχηθώ καλή διασκέδαση, εύχη και χαρά. Απόψε θα δούμε τραπεζοντέικα χορούς και θα ακούσουμε κρομέτικα τραγωδίας. Οι γεροντέροι θα ζήσουν με την ψευδαίσθηση ότι ζουν κάπου στο χωριό τους ή στην αδεσμόληπτη πατρίδα. Οι νεότεροι θα πάρουν μια γεύση από ποντιακό γλέντι. Επίσης βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σας αναγγείλω ότι θα μας κρατήσει συντροφιά με το κελάρι μάτο, το αηδόνι του ποντιακού τραγουδιού, ο πρώτος μέσα στους πρώτους, ο καλύτερος μέσα στους καλούς, ο μοναδικός και ο ανεπανάληπτος, ο μεγάλος Χρύσαντος. Μαζί του ο γνωστός από την τηλεόραση λιράρης Νίκος Σπυριδόπουλος, ο Νίκονο και Μετζεκίσε μου. Τους δύο αυτό όμως νομίζω ότι πρέπει να παραδώσω το μικρόφωνο για τα περαιτέρω στον φίλο τους και τον αδερφοποιητό τους, τον άλλο, τον ακούραστο, τον καλοκέντερο επίσης, Πόντιο Τζαδαρή. Παρακαλώ τον κύριο Δημήτρη Τζαδαρή να πάρει το μικρόφωνο. Απόψε να περάσουμε όλοι μαζί μια ευχάριστη ποντιακή βραδιά. Μια βραδιά που δεν θα αφήσει μόνο εντυπώσεις, αλλά θα μείνει χαραγμένη για πολύ καιρό ζωντανή στη μνήμη όλων μας. Ο ποντιακός ελληνισμός αναμφίβολα διαθέτει μια πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, απόρρια μιας τρισχιλιετούς ιστορίας, μιας ιστορίας που όχι μόνο όλοι οι Έλληνες οφείλουμε να γνωρίζουν, αλλά ειδικότερα οι Πόντιοι να τιμούμε. Η πολιτιστική μας ταυτότητα είναι γνωστή σε όλους. Οι Πόντιοι στον χώρο της τέχνης και των γραμμάτων έχουν κάθε τρόπο επιδείξει την παρουσία τους. Εκείνο όμως που περισσότερο εκφράζει τον απλό άνθρωπο κάθε λαού είναι ο χορός και το τραγούδι. Οι ποντιακοί χώροι με την ομαδικότητά του που εκφράζει περισσότερο τα αισθήματα του απλού ανθρώπου. Μέσα από αυτό η χαρά της αγάπης, το έρωτα, ο πόνος, η καημή της ξενιτιάς, η θρήνη εθνικών συμφορών, η ανδρεία μεγάλων ανδρών του γένους εκφράζονται και δίνονται με τον πλέον γνήσιο και παραστατικό τρόπο. Τιμή μεγάλη απόψε που είναι κοντά μας δύο από τους γνησιότερους εκφραστές της ποντιακής μουσικής παράδοσης. Ο τραγουδιστής Χρύσανθος Θεοδωρίδης και ο λιράρης Νίκος Σπυριδόπουλος. Ο Χρύσανθος είναι ο άνθρωπος, είναι ο καλλιτέχνης που επί 4 δεκαετίες προσέφερε και προσφέρει στο βωμό της ποντιακής παράδοσης το απαράμιλο καλλιτεχνικό του ταλέντο. Αγνός λάτρης του ποντιακού παραδοσιακού τραγουδιού, διολογημένα και αναμφίβολα αποτελεί το στυλάδι της ποντιακής μουσικής και δικαιολογημένα ακόμη χαρακτηρίστηκε από τον κορυφαίο πόντιο πνευματικό άντρα και λαογράφο Στάθη Ευσταθιάδη ως ζωντανός θρύλος. Γέννημα θρέμα της Θράκης, από την γειτονική Αλεξανδρούπολη είναι ο λιράρης που στον ακριτικό ιδιαίτερα τούτο χώρο βοήθησε πολλούς από εμάς τους νεότερους να αγαπήσουμε την ποντιακή μουσική και να αφοσιωθούμε στο έργο της διατήρησης και συνέχισης των παραδόσεων μας. Το ασίγαστο πάθος, το μεράκι, η αγάπη του για την ποντιακή και τον αντιπρόεδρο, κυρίους Τσαρδαρή και Κουσίρη, καθώς και τους καλλιτέχνες να έρθουν να παραλάβουν τα βραβεία.
Αισθάνομαι πολύ συγκινημένος. Το βαρύ χρέος που έπεσε σε μένα να αποδώσω αυτή την ελάχιστη τιμή σε ένα μεγάλο, τόσο μεγάλο καλλιτέχνη, τον Χρύσανθο. Δεν θα προσθέσω τίποτα περισσότερο από αυτά που είπε ο προλαλής σας. Απλώς θα πω και μόνο δύο λόγια. Ο Χρύσανθος είναι η ποντιακή ταυτότητα. Ο Χρύσανθος είναι ο εθνάρχης της ποντιακής παράδοσης. Αυτόν τον άνθρωπο τιμούμε απόψε και θα τον παρακαλέσω ακόμα το έθνο αυτό που θα τον παραδώσω να το δώσει την πρέπουσα θέση, διότι είναι από μια κριτική περιοχή που οι πόντιοι το θαυμάσαν και το χειροκροτήσανε. Ευχαριστώ πολύ, εύχομαι σε όλους καλή διασκέδαση. Χίλια για την τιμή που κάνατε για την απονομή αυτής της πλακέτας. Συνήθως ο αποθανόν δεν δικαίωται, αλλά με αυτές σας τις εκδηλώσεις μου δίνετε κουράγιο να συνεχίσω. Χίλια ευχαριστώ. Krishna
σε σπιτιές με κορδίμια πολεμάλισμα. Αυτές με σπίξω με και τερανάλισμα. Αυτές με σπίξω με και τερανάλισμα. Απόψε να ζεις στο Ρωμά με χαίρομαι τα καλές. Καλιά να βγαίνει νύψη στο πλήκι την εγκάς. Καλιά να βγαίνει νύψη στο πλήκι την εγκάς. Ξέρω το κύβα, η μάτια πως αγιάλα να σύρει το ξέρω το κύβα.
χορός που τόσο πιστά αποδίδουν λοιπόν για τόσα χρόνια, ο Περίκυρος. Τα κρίμα σου είναι πολλά, λίγα κρίμα βγάλε.
Εάν σας κουράζουν τα επιτραπέζια, την πίσα θα σας την παραχωρήσω. Αλλά για τους νεότερους, η πλήση εγκεφάλου, να μάθουν ποια είναι η παράδοση, να μην προσγειωθούν σε αυτό το καινούργιο είδος των νεοτουρκο-νεοποντιακά. Γρηγορείτε πόντι, η παράδοση πάει κατά διαβόλου. Αν θα αποθάνω κι εγώ αστερούν, το θα ακούνε. Διδάξτε στα παιδιά σας παραδοσιακή ποντιακή μουσική. Ίσως δεν ταιριάζει για την περίπτωση αυτό το τραγούδι που θα πω, αλλά είναι μη μου κόβεις το έκο. Όταν μιλάω το κάνεις, εντάξει, συγγνώμη. Είναι σε άλλες στιγμές λέγεται, είναι το φανέσαι στον Ιφέτορμαν. Αλλά
Το αφιερώνω σε όλους εσάς, ιδιαίτερα στον πρόεδρο, τον φίλο μου τον Τζαβδαρίδη, γιατί είναι αδυναμία. Δώστε το έγκο να πάω κι εγώ. Πάμε. Μα
σαν τα χωραστάνα και μικρά τα γιατί σαν τα χωραστάνα οι ανθρωπές χίλια στη ζωή μνήρνε πέρα αυτά που θα μου ησυχαζόντας τα ζώνε φίλε θα μου θα μου ησυχαζόντας τα ζώνε φίλε
Γεια σας.
και να μεγαλώσει η Ελλάδα.
στείλω με ένα μισκί, εσύ από κάποτε βιτς, στείλω με ένα νοίσκι. Άκου η γραβάτας μου, συγγνώμη κύριε. Κωνσταντίας πίνω όταν πότε Κωνσταντίνης συνδυάσε.
Thank you.
Από Χάμο.